Καλησπέρα κύριε Χρήστο. Καλησπέρα. Πόσο καιρό εξασκείτε το επάγγελμα του μελλοντολόγου? Το επάγγελμά μου το ασχολούμαι 10 χρόνια. Πώς αποκτήσατε τις απαραίτητες γνώσεις? Τις γνώσεις μου τις κληρονόμησα από τη μητέρα μου και τις έχω μεταφέρει κι εγώ με τη σειρά μου στην κόρη μου. Ποιες είναι οι μαντικές μέθοδοι που χρησιμοποιείτε? Χρησιμοποιώ τη χαρτομαντία και την καφεμαντία. Υπάρχει κόσμος που να ενδιαφέρεται για να μάθει για το μέλλον του? Ναι, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τον κόσμο. Με ποιο τρόπο δουλεύετε? Με ραντεβού και τηλεφωνικός. Μπορείτε να μας εξηγήσετε ποια διαδικασία ακολουθείτε όταν το ραντεβού είναι τηλεφωνικό? Βεβαίως. Ο πελάτης μου θα μου καταθέσει τα χρήματα στον προσωπικό μου λογαριασμό με ονομαστική κατάθεση και θα με καλέσει στο τηλέφωνο για να του ρίξω τα χαρτιά και να του πω το μέλλον του. Ευχαριστώ πολύ κύριε Χρήστο. Εγώ ευχαριστώ.